Γεια σας παιδιά, ήθελα λίγο να το ξεκινήσω το βίντεο. Το σημερινό βίντεο θα παίξουμε πίσω σαλονών. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και πάμε να το ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε το βίντεο. Να αρχίσει να φτιάξει καλές χάλια πίστα. Ελπίζω να μην μου πίστα. Ελπίζω να μην φτάσει για το διάφαλο. Τι είναι αυτές οι πίστες? Ελπίζω να μην... Είναι το χρηματοκιβώτιο. Όχι. Αυτό είναι Δημήτρη, πάμε σπάσω τα νεκροκεφαλή. Ωραία, πάμε τα νεκροκεφαλή και αρχίζουμε. Έχουμε το κεφαλή. Όπα. Τώρα φύγω το βίντεο με φυλάρω. Ωραία, φυλάρουμε. Ό,τι χειρότερο να αφήσεις. 0 στα 10. 0 στα 10. Τι είναι αυτό? Γιατί έβαλα την ωραίο. Εντάξει, δεν πειράζει, όμως δεν φάγει. Πάμε να παίξουμε και άλλη πίστα. Ωραία, η επόμενη από άλλον δεν υπάρχει. Αυτή είναι μόνο με. Ωραία, αυτό εδώ πέρα είναι η άλλη πίστα που θα βάλουμε. Είναι θα σου πάρει κάποιος άλλος. Είναι που παίξαμε λίγο πιο πριν και ήταν πίστα για πίστα. Μπείτε και μόνο τα πίστα ποια είναι. Εσείς θα αποφασίσετε. Είναι ωραίο, τι είναι ωραίο. Θα γράψετε στα σχόλια ποια πίστα σας αρέσει και ποια όχι. Ωραία, ξεκινάμε τώρα. Στο μάτι. Τώρα είναι αυτό. Είναι μεσαίο για άλλες πίστα. Άντε. Πήρε το πρώτο αστέρι. Ωραία. Συνεχινήσω. Ωραία. Λίκα. Έχω κάνει. Αγχολικό. Γιατί αυτή η πίστα θα δείτε πόσο χαλιά είναι από τώρα. Ωραία. Θα καταφέρουμε να είναι πίστα. Είναι χαλιά αυτή η πίστα που δεν καταφέρνουμε. Αυτό είναι τα 4. Όχι ότι μας άκουσε. Η πίστα είναι έτσι και μπορείς και να είσαι πιο δημιουργό. Επειδή ο Φρανκ παίζει πολύ καλά, μόνο είναι δημιουργός της πίστας. Αυτή και πίστα ήταν τώρα. Δεν κοιτάει να δείτε. Χάλια. Συνεχίζουμε παιδιά να παίζουμε. Επειδή δεν θέλει να πείσες από άλλους, θα παίξουμε δικές μας πίστες που δεν έχουμε δει. Ωραία, τώρα πάμε πάλι μια άλλη πίστα. Πέτσα βλακία γι' αυτό, βλακίες είναι όλα. Δεν πήκαμε τώρα. 6. Ωραία, μπαίνουμε. Έχει βάλει τα χρηματοκιβώτια πάνω σε καρφιά. Σκαμάρι αυτό. Γύρω από καρφιά είναι τα χρηματοκιβώτια. Και άλλα δεν τρώνε. Εγώ είμαι στο δικό τους. Έλα. Σοβαρά. Ναι, το βαράω. Δημήτρη, έρχονται όλα. Θα μας το σπάσουν. Αυτό κάνω. Δεν μας το σπάσαν. Δημήτρη, έρχονται άτομα όλη την ώρα. Μας το σπάσαν. Τι να. Δεν γίνεται. Χάσαμε. Έπαιξε μια πίστα
Απλώς έρχεται μια πισωδημένη και έπαιξε. Αυτό είναι. Και είμαι σίγουρη Εμείς ότι παίξαμε. αυτή την πίσω για να μην είναι για κοντινή. Εμείς παίξαμε χάλια, οπότε θα βάλω ένα ωραίο. Πώς πήρα τέτοια. Όχι, ρε παιδί. Ωραία. Πάμε να παίξουμε άλλη πίστα. Μη βρίζεις. Θα σε κράζω στα σχόλια. Αυτό είναι αρκετά ωραία πίστα. Μια χαρά Φυσικά είναι είναι. τα χρηματοκιβωτά στις άκρες. Αυτό είναι καλό. Μια χαρά ωραία πίστα Άνοιξε είναι. gadget κατευθείαν. Για όλα πάμε να ανοίξω gadget. Ποιο είναι. Ναι, αυτό δεν είναι. Ωραία. Δημήτρη, πάμε. Σχέδιο. Δημήτρη, σχέδιο πάμε πάνω. Εγώ θα κάθω να δω στο βαράκι στο Μάρο. Θα το σπάσει. Είναι σε εμάς. Είναι στον πρίμο. Α, Πότε φτιάχνει. Δημήτρη, έλντα. Εντάξει. Ναι, δεν ξέρω το αλντάκι. Τι θα είσαι στο 1%. Πάμε. Θα το σκοτώσω. Γιατί. Στο 18 ήρθανε. Το 13. Ωραία. Κέρδισαμε στα player ο Δημήτρη. Είναι πολύ ωραία πίστα. Πολύ ωραία πίστα είναι, οπότε θα βάλω ό,τι είναι ωραία. Πρέπει το επόμενο στο μπάνι πας. Και αστέρ. Πολύ ωραία πίστα. Ωραία πίστα. Πάμε να παίξουμε κι άλλες πίστες. Ναι, πάμε και άλλες πίστες. Πόση ώρα κάνουμε βίντεο? 7 λεπτά. Θα παίξουμε άλλες δύο πίστες. Να σας θυμίσω κάντε like και subscribe και στα δύο κανάλια. Πάμε πάλι Play Games. Δεν ξέρω τι άλλο θα δουν τα καημένα μου μάτια. Αν φτιάξουν κι Τα άλλες, μάτια. να μην πω ότι αν φτιάξουν κι άλλες καλές πίστες θα σταματήσω το βίντεο. Όχι, άλλες δύο πίστες θα να παίξουν. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι αρκετά ωραίο. Δεν λέω ότι είναι ωραίο. Αρκετά είναι. Όλες τις πίστες γενικά είναι με χρηματοκιβώτια. Ωραία, πάμε στο δικό του. Να το, εδώ είναι. Πέσανε. Όχι, μας κόβουν ντάματ. Δεν έχει ένα φλάρι. Ένα φλάρι. Δύο λάρι. Ναι. Επειδή είναι δύο πέστες όμως. Άρα πάει. Και ένα φλάρο. Το δικό μας έχει λιγότερο. 44. Έλα θα σε κυνηγάω μέχρι αύριο. Με την παντόφλα στο χέρι. Έλα να σας κυνηγάω μέχρι αύριο με την παντόφλα στο χέρι. Θα σας κυνηγάω με την παντόφλα στο χέρι μέχρι αύριο. Μέσα στα ξημερώματα. Ήταν αρκετά ωραίο. Δεν μας νοιάζει αν χάνουμε. Δεν μας νοιάζει αν χάνουμε. Δεν μας νοιάζει αν χάνουμε κερδίσμα. Αν είναι ωραία. Μας νοιάζει. Εμένα μου άρεσε. Δεν είναι καθόλου. Ωραία. Αυτή εδώ πέρα που θα παίξουμε τώρα θα είναι η τελευταία πίστα. Να σας υπερθυμίσω like, και subscribe. Όσο να πούμε. Ωραία, μπαίνουμε στην πίστα. Ίσως φτιάξω ένα βιντεάκι που... Ελπίζω μην κάτσω πάλι να τους κυνηγάω με την παντόφυλλα. Τι είναι αυτό τώρα? Θα σας κυνηγάω. Δεν πεις ότι είναι σαν μάλλον. Θα σας κυνηγάω πάλι με την παντόφυλλα. Τι είναι αυτό τώρα? Δεν το ήρθαμε. Τι είναι αδύνατο. Για να το σπάσουμε όμως για μένα όχι. Έχω ου. Ωραία, σπόδαρα. Γεια σας. Δεν νομίζω να σας πειράζει, απλώς ήρθα να σπάσω κάτι. Τι είναι αυτό, Τι πάει. έχεις φτιάξει εκεί? Έχεις φτιάξει ο τύπος, άμα πάει. Άλλη μια φορά που Τι θα δούμε. Τι θα δούμε. Άμα άλλη μια γιατί
Γιατί έβαλε. Τι θα δουν άλλο τα ματάκια μου. Θα Άλλη μια σπάσουνε. πίστα γιατί δεν ξέρω τι κάνετε. Εσένα που έφτιαξε την προηγούμενη πίστα θα δώσω ξύλο τις παντόφλες. Δεν λέγεται ξύλο της αρκούδας, τις παντόφλες λέγεται. Μην μου τα τίποτα. Οκ. Έφτασε στο δικό σας. Και απλά θα κάτσω εδώ πέρα και θα χιλιάρω και θα το βαράω. Ταράδι. Δεν το βάρατε. Αυτό Κάνε κάνω. εσύ το θέλω. Δημήτρη, έλα στο μέρος μας. Επί το δικό μας είναι στο 41. Αυτό. Στο 26. Έλα μου. Αυτά δεν φτάνε λουμπάδες. Φτάνε ότι τι φτιάχνουν. Ήταν ωραία η πίστα γιατί πάλι το κάνανε να μην είναι έτσι. Εγώ θα πω το παιδί μου το βίντεο like και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Αυτό ήταν το βίντεο. Like και subscribe και να δείτε στο επόμενο βίντεο. Bye. Θα βάλω πιο παντόφλες στο μικρά του.